τους σταυρούς μου πάνω. Πάντα με τους σταυρούς μου. Φοβάμαι πάρα πολύ κάποιες ημερομηνίες. Έφυγες 2 Φεβρουαρίου που είναι, ξέρω εγώ, πώς να σου πω, η μεγάλη γιορτή, ξέρω εγώ, των σατανιστών. Πάντα κοιμάμαι την ημέρα με το σταυρό μου εδώ στο στήθος μου. Άνθρωπος είμαι και εγώ, έτσι. Μην νομίζω πως είμαστε από άλλο υλικό εμείς. Θέλω λοιπόν να μου πείτε τα αστρολογικά μου. Είμαι τοξότης με οροσκόπο εγώ καιρό. Πώς θα πάει η χρονιά μου? Έτσι είναι, δηλαδή γύρω στις 9 το πρωί, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Είναι φωτιά, σαφέστατα. Είναι μια καλή περίοδος τώρα. Είναι μια καλή περίοδος. Βέβαια, ο εγώ καιρός με τη φωτιά είναι κάπως αντίθετα. Έτσι. Το είναι υγιεινό, είσαι σταθερή, αλλά είσαι και πεισματάρα. Από την άλλη μεριά έχει φωτιά να τρέξει προς τα εδρά. Νομίζω είναι ένας πολύ ωραίος συνδυασμός και ιδιαίτερα ενδιαφέρον. Πετράπη στον Πατριάρχη να ρίξει τον σταυρό στον κυράτιο κόλπο και με είχε καλέσει να πάω πάνω. Τη σύντομα σε χρόνια μια φιλία. Όταν αφήνει το περιστέρι και λέει το πνεύμα του Άγιον ήδη περιστεράς, φεύγει το περιστέρι, πάει 50 μέτρα ψηλά και έρχεται και προσγειώνεται στο κεφάλι μου καθ' όλη τη διάρκεια της λειτουργίας. Και μετά στο γύρισμα του χρόνου, σε ένα χρόνο, παντρεύεται ο Γιάννης. Στην Παναγίτσα πάντα. Και είναι πάνω 1500 προσκυκλημένοι, έτσι. Πήγα η εκκλησία και την ώρα που κλείνουν οι πόρτες λόγω καλοκαιριού, μπαίνει το ίδιο περιστέρι, κάθεται απέναντι από τον Γιάννη, πρέπει να το δεις αυτό στο βίντεο, όση ώρα είναι ο γάμος, το μυστηρίο, μετά το τελειώνει, ύπταται πάνω από το ζευγάρι και φεύγει. Απίστευτο. Την επόμενη χρονιά πεθαίνει η μάνα μου. Και την ώρα που είμαι εκεί και αισθάνομαι την ανάγκη να πω αποστήθω ένα επικίδιο και να την ευχαριστήσω που φεύγει, έρχεται ένα περιστέρι, κάθεται πάνω στο σταυρό της εκκλησίας. Οι φίλοι μου που με είδαν να κλαίω συγκινημένοι βγήκαν έξω και δεν τράβηξαν φωτογραφία το περιστέρι που έμεινε εκεί όση ώρα για το παιδί της μάνας μου.